Και σου λέω έλα, σου λέω να με πιάσει. Έλα, να με πιάσει, ο άλλος κολυμπάει. Στο πανικό του. Δεν μπορεί να καταλάβει. Ότι του κολυμπάει. Ότι κολυμπάει. Ναι, έλα, σου λες, έλα, θες να πιάσεις. Έλα, θες να πιάσεις. Και πας προς τα πίσω. Κάποια στιγμή θα φανταστείς. Κάποια στιγμή θα φανταστείς. Δεν χρειάζεται να ξέρεις να φανταστείς. Δεν χρειάζεται. Απλώς είναι λέγει. Σου βάζει όλους. Ο άλλος με το κοέλα είναι κολυμπάς προς τα πίσω και βγεις στην παραλία. Έξω και αυτό το πράγμα κερδίσεις μέτρα. Δηλαδή, δεν ξεκουράζεις εσύ και δεν του δίνεις ξερογονικά διαβόσταση. Θέλω το πρώτο στάδιο. Ο Βιτός είναι μια γυναίκα. Έχεις πασχεθεί πάρα πολύ κόσμο. Αυτός είναι ο πανικός. Είναι μερικές. Δεν κάνουν ποτέ την ψυχή με το θέμα μας. Στην περίπτωση που δεν θέλουν να δώσουν κάτι, δηλαδή ένα στρώμα, ένα σωσίδιο, οτιδήποτε, και πρέπει πάντα να πάμε στα κοντά του για να το ηρεμήσουμε και να το πούμε, ξέρω εγώ, θα σε σώσουμε. Είμαστε εμείς και είναι χειροδύναμος τώρα. Πολύ χειροδύναμος. Δεν περάμε στο Πάπα. Και του λέμε, ξέρω εγώ, θα σε σώσουμε. Και είμαστε βαθιά. Όσο και να κολυμπάμε, να πηγαίνουμε προς τα έξω, είναι πολύ βαθιά αυτός. Και τι κάνουμε εμείς τώρα. Τι θα κάνουμε. Και βγαίνει αυτός και του λέει, θέλω να με σώσεις. Πήγαμε και εσύ. Δεν μπορεί να το πιάσεις. Πού να το πιάσεις. Δεν σηκώνεται με τίποτα. Όπου και να γυρίζω εγώ να το. Σε λέω αρχικά τώρα, όπου και γυρίσω να το πιάσω εγώ από πίσω για να το κάνω μια λαβή ή μεταφορά. Γυρίζει και με κοιτάζει. Τι να του κάνει. Κάνεις το πόδι για να τον δείξεις μέσα για να τον αρπάξεις όπως θες εσύ. Υπάρχει αυτός ο τρόπος που μου γυρίζει. Και πάω να βουτάω πάνω να το πιάσω και μου φεύγει. Μου κλειστράει γιατί μέσα στο νερό του μου λύσει. Σκοπανάκι και μια κλωτσά. Σκοπανάκι και μια κλωτσά, σου κλείσει και μια πατική από πάνω. Μήπως απλώνεις το πόδι σου μαζί μας. Ναι, ωραία, ναι. Αυτός γυρίζει, προλαβαίνει και γυρίζει και πάει να μας πιάσει. Τι κάνει. Δεν αφήνει σε καμία περίπτωση να μας πιάσει. Και. Δεν τα αφήνουμε σε καμία περίπτωση να το πιάσουμε. Εντάξει, μια κίνηση είναι να προσπαθήσουμε μόνιμα να το πιάσουμε από την πίσω μεριά του. Τον αφήνουμε να κουραστεί. Τον αφήνουμε να κουραστεί. Ούτως ώστε να έρθει σε αυτή την κατάσταση που να μην μπορεί να μπορούμε να το χειριστούμε. Μπράβο, να μπορούμε να το χειριστούμε. Τον αφήνουμε να κουραστεί. Δεν ερχόμαστε κοντά του. Είναι έξυπνες κινήσεις που το κάνεις, ξέρω εγώ, το σώσεις τον άλλο, το πιάσεις και να κάνεις. Έλα, πάμε. Άλλος είναι κουρασμένος. Θα είναι λιώμα. Θα το κάνεις ό,τι λαβή θέλεις. Ό,τι λαβή θέλεις το κάνεις. Άμα είναι ο Μπάμπης, Τον αφήνεις να κουραστεί. ο Μπάμπης δεν το πρέπει να κουράζει, δεν Δεν είναι σημασία. Θα κουραστεί, θα κουραστεί. Άμα το πάρεις πάνω στην πια, δύσκολο να σε πιάσει. Πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα. Γιατί έχει την αδρεναλίνη, εκεί μόλις πέρσι είναι μετά είναι αληθή. Δηλαδή μετά το παίρνεις από το χέρι και το πες έλα. Ένα να σου κάνει εξωτερικό γραβές και το πιάνω εγώ όπως θέλω. Δεν μπορεί να σηκωθεί, δεν μπορεί να κάνει. Δηλαδή αρχίζει και ο άνθρωπος να το δείτε. Θα καταραίει. Πώς θα αρχίσει και δηλαδή, αν το δείτε και αρχίσει και καταραίει, γιατί είναι χειροδύναμος άλλος. Και δεν μπορεί να το πιάσει. Μόλις θα αρχίσει και καταραίει, θα το πείτε μία, δύο, πολλές ώρες. Μιλάμε για 5-6 λεπτά, 10 λεπτά κατάσταση. Και μην σου πω και παραπάνω, το αφήνει και θα κουραστεί. Μόλις κουραστεί, του κάνετε τη λάβη και τον κάνετε έξω. Πολύ χαλαρά και πολύ ξεκούραστη για εσάς. Γιατί δεν θα είστε αναγκασμένοι να παλέψετε μαζί της. Εάν τώρα παρελπίδα είναι, ξέρω εγώ, το έχουμε του κεριού μας, ξέρω εγώ. Είναι μια όπως είναι η Σιδώρα, λίγο έτσι, είναι γυναίκα, δηλαδή, αδύναμη. Υπάρχουν μερικές λαβές που μπορείς να το πιάσεις στον άλλον και να το μεταφέρεις. Λέγεται λαβές μεταφοράς και λαβές κινητοποίησης. Θα πάμε τώρα στις λαβές απόκρουσης. Πάει κάποιος και παλεύει και να μας πιάσει, γιατί δεν μας πιάσει. Και είμαστε μακριά. Πάει να μας αγκαλιάσει και είμαστε πιο κοντά. Και θέλει. Πάει να το πρώτο πράγμα, δεν το πέρα. Αυτό εδώ το πράγμα, το απεμπρούμε και φεύγουμε στα πίσω. Μέσα στο νερό, η υδροβίζηση, μας βοηθάει να φύγουμε πιο μακριά. Να κάνουμε δηλαδή, να μεγαλώσουμε την απόσταση. Είπα να μας πιάσει, να μας βουλιάσει, είπα να μας πιάσει από πάνω και να μας φυλάξει. Ή δεξιά, ή αριστερά, όπου μας βγαίνει. Ή δεξιά ή
ύστερα. Αυτό είναι το πιο εύκολο πράγμα. Σε καμία περίπτωση δεν τελειώνουμε βουνιά. Κλωτσιά, προσέξτε με. Μέσα στο νερό κλωτσιά μπορεί να το δώσει. Υπάρχει τεχνική. Να το διώξει. Είναι κλωτσιά απομάκρυνσης. Τώρα όπου και να το πετύχεις δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Και εσύ είναι και άντρας, έτσι. Και εσύ είναι και άντρας, δεν πειράζει. Θέλετε να το πειράσει. Θα το πούμε τώρα. Λοιπόν, κάνουμε τις λαβές. Κάνουμε τις λαβές και απομακρυνόμαστε. Είμαστε τώρα παρεπίδα εδώ πέρα. Μας πιάνει. Μας αγκαλιάζει εδώ. Εμείς τι θα κάνουμε. Πατήσεις από κάτω. Ωραία, μας κρατάει. Και μας βρίσκει σαν εσωτερίες. Αυτός τώρα εδώ πέρα είναι η θάλασσα και εγώ πλήγομαι. Τι θα κάνω. Εγώ τι κάνω. Κάφηκα κιλά. Κατεβαίνω κι άλλο. Κατεβαίνει και αυτός μαζί. Εγώ είμαι πιο ξεκουραστός. Κάνω και πάω πιο βαθιά. Πιο βαθιά. Να μπει και αυτός στην Ελλάδα. Θα γίνω πέτρα. Εμένα θα με αφήσει. Αυτός θα θέλει να πει νερό και εγώ θα πάω κι άλλο πιο βαθιά. Όσο πιο βαθιά μπορώ για να τον βοηθήσω κι αυτό. Να βάλουμε μία στα πλευρά. Δεν αφήνουμε τίποτα. Δεν αφήνουμε τίποτα. Δεν αφήνουμε τίποτα. Και μιλάω ειλικρινά, επειδή έχω περάσει και ανθρώπου που πάνε για εκπαίδευση, για μην ξέρω εγώ. Αν κάποιος αισθάνεται, άμα του κάνω πατητή, δηλαδή εγώ που έχω κάνει πατητή στους ανθρώπους, έτσι, επειδή θέλει να σωθεί, έχει γατωθεί απάνω μου και δεν μ' άφηνε με τίποτα. Τι μπουνιές παίζαμε, τι έτσι δεν μ' άφηνε με τίποτα. Ναι. Τίποτα. Κοιτάω για το Σταυρό τα Θεοφάνια κάθε χρόνο. Μια φορά πήγα να με πείσω για αυτό, 10 πάνω. Το Σταυρό, 10 πάνω. Ο άλλος πήρε το σβέρκο πάνω. Μπορεί να σπάσει το σβέρκο και Εγώ αστόχησα σκεμμένα για να μην πέσει πάνω ο επόμενος. Εμένα, αφού βλέπω ότι θα πέσει πάνω μου και τραβήθηκα να περάσει. Όλοι κοτσάκι, έκανα την αναπνοή μου στο μέσα. Εκεί πέρα στο Σταυρό, στο ψάχνουν όλοι και αφήσει δεν βλέπει να γίνει ποτέ. Τσακ Νόρις. Όταν πήγα τα κουλούκια όλοι πάνω. Έτσι. έχει συμβεί. Γι' αυτό ήρθα χέρι. Τσακ Νόρις. Για Πάμε άλλες λαβές. Άρα τι κάνεις, αρχίσεις και βουλιάζεις. Κάνεις και εσύ μια ανάποδα. Τώρα, μια άλλη τεχνική και τον άλλο για να το πιάσω εγώ από πίσω, δηλαδή για να το πιάσω και να το αγκινοποιήσω και να το Άμα πιάσει από το χέρι. Από το χέρι, σε πιάσει. Σε πηγαίνει. Δεν σε πηγαίνει. Καλύτερα. Ποιο χέρι, ποιο δεν Πάρ' το χέρι κάτω, βουλιάζει κάτω, πάρ' το κάτω. Ναι, πες. Και σε πήγαινε έτσι. Δεν σε πάει έτσι με τίποτα. Πιάσε. Ωραία. Κάνουμε το χέρι μένα. Εμένα είμαστε έξω τώρα, έτσι. Είμαι έξω. Ωραία. Εγώ τι κάνω. Το γυρίσω και το τραβάω που θέλω. Μα κάνω να πιάσει το χέρι. Τράβηξε λίγο κάτω. Έτσι και σε πήγαινε έτσι. Το τραβάω και εγώ κάνω. Το τραβάω και εγώ κάνω. Ας πώς τα κάνεις. Άμα σε τραβάει πώς θα κάνω. Βουλιάξε, δεν κοίταξε να πας κοντά που πρέπει να μας εμπνεύσετε είναι ένα. Να κρατάμε την ψυχολογία. Αν συνέχιζες όλο να πας κάτω, θα σ' άφηνε. Θα πάμε Όταν μας βουλιάζει, Μας έχει πιάσει αγκαλιά. όποια λαβή και να μας έχει κάνει, και μας κόβεται ο αέρας, έτσι. Η μόνη διάσωση είναι να πάμε μόνο κάτω. Για να αναγκάσουμε και αυτό να κατεβαίνει. Είναι για όλες τις λαβές δηλαδή αυτό. Εντάξει, καλό αυτό, ναι. Ενώ αντανακλαστικά θες να Ναι, πας ναι, πάνω. έτσι. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Κοίταξε, εγώ θέλω λίγο να κάνω ένα διάλογο. Δεν είναι ωραίο να έρθω να πω από 5-10 πράγματα και να το κάνω. Είναι ωραίο να κάνεις μια συζήτηση και να αρέσει τις απόψεις σου γιατί μαθαίνεις από τις εμπειρίες των ανθρώπων. Εντάξει, δεν είναι τίποτα. Δεν πειράζει. Κοίταξε, και μεγάλοι άνθρωποι. Δηλαδή, μεγάλοι άνθρωποι έτσι, που είναι με εμπειρία και 45-50 χρονών που κάτω στην Αθρανία γίνονται παιδιά. Δεν είναι τίποτα. Καλό είναι, έτσι. Αυτό είναι καλό να ξαναγίνουμε στην παιδιά. Είναι καλό γιατί μαθαίνεις καινούργια πράγματα. Ναι, γίνεσαι μαθητής και μαθαίνεις καινούργια πράγματα. Δηλαδή, θα βγεις από το πέρα και θα σου πεις, το συζητήσαμε εκεί πέρα, κάναμε την πλάκα μας, έτσι είμαστε. Άρα, από όπου και να σε πιάσει, όταν σε σου θα του πατάω. Δεν μας παραπάνω στα κάτω. Λοιπόν, άλλη μία λαβή τώρα είναι. Να κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Εκεί που σε έχει πιάσει Ναι. και φτάσει λίγο στα κάτω. Ναι. Αυτός όμως που προσπαθεί να σε βρει σαν. Σαν σου σύμφωνο. να από πάνω σου. Ναι, σαν σου σύμφωνο. Να δει σαν από πάνω σου. Ναι. Δηλαδή δεν σου κάνει αυτό. Μα σε βοηθάει. Μα σε βοηθάει. Σε βουλιάζει, σε κάνει από πάνω. Σου πάει και κάνει και κάτω. Δηλαδή δεν είναι όμως αυτός από πάνω σου. Δηλαδή έτσι όπως το λέει. Δεν στο κάτω. Δηλαδή όπως σήμερα σε κοιτάξει ένα. Ούτε δεν ξέρεις να βάλεις. Προσπαθείς κιόλας, θα τις βάζεις τα χέρια σου, προσπαθείς να αφήσεις, πας κάτω. Πάρε μια λαβές, θα σας δείξω
Άμα τον αφήσουμε, να μας δείξει τις λαβές. Δηλαδή σε πιάνει αγκαλιά εδώ, έτσι. Εδώ. Η πιο κοινή περίπτωση εδώ. Ωραία, κατεβαίνω εγώ, δεν πιάνω. Κατεβαίνω. Όσο κατεβαίνω. Εντάξει, εκεί Τώρα που μια είσαι. μάχη, δεν είναι. Για κάνει ανάποδα αυτό. Ποιο, ανάποδα. Ωραία, Πιάνω έτσι, δεν πιάνει έτσι. Ωραία, πιάνει εδώ. Ό,τι να στρέφει, από βραζίλ να πιάσει το πόδι. Άρα, θα πάρει τα φύγει. Όλα διότι γιατί δεν παίζει ρόλο ο σωματώνητης. Στο ίδιο ύψος είστε στη θάλασσα. Στη θάλασσα είναι στο ίδιο Ο ύψος. πιο κοντός με το πιο ψηλό είναι στο ίδιο ύψος. Ο πιο δηλαδή κοντρός με το πιο αδύνατο πάλι είναι στο ίδιο ύψος. Στάθμη θάλασσα. Στάθμη θάλασσας και έχει συνειδητοποιήσει. Δηλαδή το μεγαλύτερο σύν σε σένα είναι ότι μπορείς να κλειστρήσεις. Αλλά δεν γίνεσαι ίσως στη δύναμη. Ίσως η δύναμη γίνεσαι. Η δύναμη δεν παίζει κανένα ρόλο με τις λάβες. Είναι τεχνική, όλες τεχνική. Παρελθούμε και τώρα μένει σε ανάποδα, έτσι. Να πιάνω το πλάτη, εγώ τώρα εδώ. Και δεν μπορώ να ξεφύγω. Ό,τι και να κάνω με σφίγγει. Υπάρχει μια τεχνική που μπορεί να ξεφύγει. Πρώτον γυρίσει το κεφάλι εδώ πέρα και ξεφύγει το ροτίδι. Πιάνει τον καρπό σου εδώ, το καρπό εδώ. Και τώρα δεν το εδώ πέρα. Σπρώχνει ψηλά και τραβάζει. Αυτό είναι το πράγμα. Κάνεις μοχλό στον αγώνα. Και το διώχνει μετά. Ή το κρατάω πίσω και μου πίσω. Άμα το κρατήσεις έτσι, το μεγαλύτερο. Αυτό γίνεται. Λιστράς. Λιστράς. Λοιπόν, είναι μια άλλη τώρα τεχνική που βουτάς. Είμαστε μακριά. Θέλουμε να το σώσουμε. Το έχουμε ξέρω. Τον έχουμε το κερδίμα. Δεν εντάξει, τον έχουμε να το σώσουμε. Βουτάς. Πας στα γόνατά του. Γυρίζεις. Εντάξει. Και βγαίνεις στην πλάτη του. Να το βγαίνεις στην πλάτη του. Βάζεις το χέρι κάτω του μασχάλη. Και ξεκινάς το πλάγιο. Βλέπετε εδώ το πλάγιο. Δηλαδή, ο γοφός μου πίσω στη μέση του και ξεκινάς το πλάγιο. Αυτός θα χτυπιέται. Ορίστε. Θα χτυπιέται. Τα χτυπιέται, αλλά τα χέρια του πάνε μπροστά. Θα είναι μπροστά. Μπορεί να Χτυπιέται. Μέχρι να δει, μέχρι να καλμάρει, να καταλάβει ότι. Θα του λες πάρε αναπνοές και εσύ μιλάς. Επειδή μιλάς. Και του λες πάρε αναπνοές, ηρέμησες. Το έβρος στο χεριό να ψωμοπλάτες. Δεν πιάνει, ναι. Το πάνω στον κούλο. Ναι. Το σηκώνει, κρατάει σαν ζώδια. Το παίρνει στο σημείο που ξέρεις να κινητοποιείς να μην το έβρος να σε πιάσει. Το χέρι, επειδή τώρα ο Βόλης είναι μεγάλος, δεν φτάνω από αυτό. Μπορεί να μην φτάνω από το λαιμό του. Αλλά άμα θέλω, δεν φτάνω στο λαιμό του. Εδώ. Και του λέω πάρε αναπνοές. Πάρε αναπνοές. Όχι, δεν το πνίγουμε. Άμα θέλω να κάνουμε και έτσι. Το πρόσωπο έξω από τον τρόπο. Το πρόσωπο όλο τώρα αυτό εδώ πέρα, από μέσα και εδώ πέρα είναι στο νερό. Και του λες πάρε αναπνοές. Ηρέμησε, πάρε αναπνοές. Αυτό πράγμα. Το κρατάς και πας κάνεις πλάγιο. Είναι πλάγιο ναυροσωστικό. Είναι τρία στυλ. Είναι ελεύθερο ναυροσωστικό, είναι πρόστιο ναυροσωστικό και πλάγιο. Το ελεύθερο το καταλαβαίνετε. Έξω το κεφάλι, μισό λίγο. Έξω το κεφάλι και κολυμπάς σαν να κάνεις ελεύθερο. Το πρόστιο. Και σε πιάνει αυτό. Αυτό είναι η προσέγγιση. Είναι η προσέγγιση. Όταν πηγαίνεις στο θύμα. Για να μην κάνεις την επαφή. Το πρόστιο είναι πάλι έξω το κεφάλι και το πλάγιο είναι όπως το πιάνουμε Στον ιδιάσου. η διάσωση. Είναι στυλ κολύμβησης, διάσωσης. Ωραία. Πέστε. Και στο ύπτιο, αν φοράς πτερίγια, στα πτερίγια βοηθάει καλύτερα το ύπτιο για να το πάρεις έξω. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο το Είναι ξέρω. δύσκολο, Αλλά είναι άμα δύσκολο. έχεις το σωματότυπο και πότε το κοντρολάρεις. Είναι δύσκολο. Γιατί Είναι δύσκολο. μου κάνει- Πρέπει, δεν το ξέρουμε. Δεν το ξέρουμε. Δεν το Το ξέρουμε. ξέρω. Είναι για λίγους, αλλά είναι και ο σωματότυπος που παίζει ρόλο. Το έχουμε κάνει στην παραλία να φύγει μεταξύ μας ακριβώς για να Πολύ το λίγο. Είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή πρέπει να το ξέρει ο άλλος να κάνει το ίδιο, ξέρω εγώ, για να το σώσει. Τον βοηθάει ένα αναπνέει, του μιλάς κιόλας, παίζει μεγάλο ρόλο αυτό.